Το Ισραήλ αγνοεί τις διεθνείς προειδοποιήσεις και ενορχιστρώνει τελειωτική επίθεση στην Ράφα. Πού θα πάνε οι 2 εκατομμύρια πρόσφυγες? Εχθές, Παρασκευή 15 Μαρτίου λοιπόν, το Ισραήλ ενέκρινε μια πιθανή επίθεση στην πόλη Ράφα της Γάζας, ωστόσο κράτησε παράλληλα ζωντανό το ενδεχόμενο μιας κατάπαυσης του πυρός, λέγοντας πως σκοπεύει να στείλει μια ομάδα εκπροσώπων στο Κατάρ που θα συζητήσει μια πιθανή συμφωνία ανταλλαγής ομήρων με την οργάνωση της Χαμάς. Πιο συγκεκριμένα και σύμφωνα με δεδομένα που αποκάλυψε το πρακτορείο Reuters, το γραφείο του Ισραηλινού Πρωθυπουργού Μπενιαμίν Νετανιάχου δήλωσε πως ο πολιτικός ενέκρινε ένα σχέδιο επίθεσης της πόλης Ράφα, η οποία βρίσκεται στη νοτιότερη άκρη του Παλαιστινιακού θύλακα. Εκεί βρίσκουν καταφύγιο σήμερα περισσότεροι από 2,3 εκατομμύρια κάτοικοι, οι οποίοι αναγκάστηκαν να ταξιδέψουν προς τον νότο μετά την έναρξη του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς περίπου 5 μήνες νωρίτερα. Διεθνείς σύμμαχοι αλλά και οι επικριτές του Νετανιάχου τον παρότριναν να μην εξαπολύσει επίθεση κατά της Ράφα, φυσικά διότι υπάρχει μεγάλο ρίσκο να χαθούν πάρα πολλές ζωές αμάχων. Ωστόσο, το Ισραήλ πιστεύει πως η εν λόγω Παλαιστινιακή πόλη αποτελεί ένα από τα τελευταία οχυρά της οργάνωσης Χαμάς, την οποία η Ιερουσαλήμ έχει ορκιστεί να αφανίσει ολοκληρωτικά. Παράλληλα, ο Νετανιάχου καθησύχασε την διεθνή σκηνή, λέγοντας πως η πόλη αναμένεται να εκενωθεί από τους πολίτες. Στην Ουάσιγκτον, ο Λευκός Οίκος και συγκεκριμένα ο εκπρόσωπος για θέματα εθνικής ασφάλειας Τζον Κίρμπι δήλωσε πως οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν γνωρίζουν λεπτομέρειες για το σχέδιο επίθεσης της Ράφα, βέβαια στο προσεχές μέλλον θα ζητήσουν από το Ισραήλ να το μελετήσουν. Ο Κίρμπι εξέφρασε επίσης την αισιοδοξία του για την εξέβρεση λύσης μεταξύ μιας συμφωνίας για ανταλλαγή ομήρων μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς. Η Παλαιστινιακή τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς έχει παρουσιάσει μια πρόταση κατάπαυσης του πυρός για τον ενεξελίξη πόλεμο σε μεσάζοντες και στις ΗΠΑ. Η πρόταση αυτή περιλαμβάνει την απελευθέρωση των Ισραηλινών ομήρων ως αντάλλαγμα για την απελευθέρωση Παλαιστίνιων κρατούμενων, 100 από τους οποίους έχουν καταδικαστεί σε ισόβια κάθυρξη. Μια δήλωση του γραφείου του Νετανιάχου ανέφερε πως τα αιτήματα της Χαμάς για την απελευθέρωση των Ισραηλινών ομήρων δεν είναι ρεαλιστικά, ωστόσο μια ομάδα εκπροσώπων από το εβραϊκό κράτος αναμένεται να ταξιδέψει στην Ντόχα του Κατάρ για να συζητήσει περαιτέρω το εν λόγω ζήτημα. Η επίσημη Ισραηλινή δήλωση τόνισε πως οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις προετοιμάζονται επιχειρησιακά για την επίθεση στην Ράφα, όπως επίσης ετοιμάζουν και την εκένωση του πληθυσμού. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.